Σπασμένα λιθάρια. Ζούσαν αγαπημένοι ένας άρχοντας με τη γυναίκα του. Ο Θεός τους έδωσε πλούσια αγαθά. Κτήματα που ξεκινούσαν από το πιο ψηλό βουνό και έφταναν ως τη θάλασσα. Έναν πύργο στον ψηλότερο λόφο. Και ανθρώπους πολλούς και καλούς στη δούλεψή τους. Μα κι αυτοί ήταν άρχοντες, καλοί και δίκαιοι. Και τιμούσαν το λαό και τον αγαπούσαν. Ανάμεσα στους ανθρώπους της πολιτείας, ο άρχοντας ξεχώριζε τρεις. Μια μέρα που ο άρχοντας βρήκε τη γυναίκα του να κλαίει στο δωμάτιό τους, αποφάσισε να ζητήσει τη συμβουλή του γέρου σοφού. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Ίσως να μην το ζητάμε σωστά. Ο γέρος Σοφρόνιος τους ρώτησε. Με ποια λόγια ζητάτε το παιδί? Γιατί οι λέξεις τους είπε έχουν μεγάλη σημασία. Δείχνουν την καρδιά του κάθε ανθρώπου. Παρακαλούμε με όλη τη δύναμη της ψυχής μας να αποκτήσουμε ένα κορίτσι γεμάτο υγεία, όμορφο σαν τον ήλιο και σοφό σαν και σένα. Εμένα. Ναι, εσένα. Ζητάτε πολλά. Είναι τόσο μεγάλος ο καημός σας. Δεν σας αφήνει να σκεφτείτε πως το παιδί αυτό, σαν άνθρωπο, δεν θα μπορούσε να είναι ίδιο σαν όλα τα άλλα. Όταν θα είστε έτοιμοι να αποκτήσετε ένα παιδί με κουσούρια και χαρίσματα, τότε η ζωή θα σας το φέρει. Πήγαινε λίγο για να δει ένα μικρό παιδί στο παλιό το καστρό. Και το βασιλιά